Χαίρετε. Ονομάζομαι Αρσένης Αυλωνίτης και στα πλαίσια της πρώτης εργασίας του μαθήματος Επεξεργασία Ομιλίας και Ήχου του ΙΤΑ Εξαμήνου του Ιωνίου Πανεπιστημίου θα σας παρουσιάσω τις δυνατότητες της εφαρμογής Google Translate με ό,τι έχει να κάνει με την επεξεργασία ομιλίας. Είναι μια εφαρμογή που μπορούμε να τη βρούμε με πολλούς τρόπους. Αρχικά υπάρχει για όλες τις για συσκευές όπως τηλέφωνα και tablet στο App Store για iOS συσκευές και έχει αυτήν εδώ τη μορφή. Υπάρχει στο Android που έχει μια παρόμοια μορφή. Βέβαια μπορούμε να την εντοπίσουμε άμα την αναζητήσουμε απλώς σε αυτήν τη μορφή, και υπάρχει και στα εργαλεία του Google Chrome. Αρχικά μπορούμε να μεταφράζουμε ολόκληρα documents, μπορούμε να γράφουμε εδώ και να μεταφράζουμε απευθείας σε οποιαδήποτε γλώσσα έχουμε, αλλά εμείς θα επικεντρωθούμε στην επεξεργασία ομιλίας. Είναι μια εφαρμογή που για να καταλάβουμε τη λειτουργία της θα πρέπει να μπούμε σε ένα υποθετικό πλαίσιο, ως ένα παράδειγμα. Ας φανταστούμε ότι είμαστε ένα ταξίδι σε μια χώρα, σε μια περιοχή που δεν ξέρουμε τη γλώσσα. Οπότε στην αριστερή πλευρά θα βάλουμε τα ελληνικά και στη δεξιά ας πούμε ότι ήμασταν στην Ιαπωνία. Και θέλουμε από έναν ντόπιο να πάρουμε μια πληροφορία, να τον ρωτήσουμε κάτι και να μας απαντήσει. Οπότε θα μπορέσουμε να ρωτήσουμε πατώντας το μικρόφωνο ό,τι θέλουμε στα ελληνικά. Για παράδειγμα, πού μπορώ να βρω ένα ξενοδοχείο να μείνω? Και βγαίνει απευθείας γραπτή η μετάφραση. Εκτός αυτού υπάρχει και το ηχητικό σήμα. Αυτό μπορούμε να το δώσουμε στον ντόπιο να το ακούσει, να αντιστρέψουμε, να βάλουμε εδώ τα ιαπωνικά και έτσι να τον ακούσει το σύστημα, να απαντήσει αυτό στη γλώσσα του και εμείς να έχουμε τη μετάφραση. Βέβαια μπορούμε να έχουμε άπειρες γλώσσες. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και άλλο ένα παράδειγμα. Πού μπορώ να βρω ένα ταξί? Ιταλικά. Το ακούμε. Dove posso trovare un taxi italiano? Υπάρχουν πάρα πολλές γλώσσες. Πήραμε που μου αρέσει γενικά. Где я могу найти такси итальянское? Мы слышим это слишком много языков. Ωραία. Η εφαρμογή επίσης έχει ιστορικό που μπορούμε να δούμε τις προηγούμενες μεταφράσεις μας. Έχει πράγματα που μπορούμε να αποθηκεύσουμε άμα θέλουμε, ερωτήσεις συχνές, το οτιδήποτε. Και έχει και το κουμπί αυτό που μπορούμε να βοηθήσουμε στην εξέλιξη της λειτουργίας της. Να βοηθήσουμε στην εκπαίδευση ουσιαστικά της τεχνητής νοημοσύνης, γιατί εφαρμόζεται τεχνητή νοημοσύνη και νευρονικά δίκτυα σε αυτήν εδώ την εφαρμογή. Εκτός αυτού υπάρχει δυνατότητα, άμα για παράδειγμα ένας φίλος μας συστήσει ένα άρθρο που είναι ξενόγλωσσο και θέλει να το διαβάσουμε γιατί του άρεσε το νόημα και θέλει να το μοιραστεί μαζί μας. Και εμείς δεν γνωρίζουμε ούτε καν τη γλώσσα, αλλά και ούτε καν ποια είναι αυτή η γλώσσα. Μπορούμε απλώς να πάρουμε ένα κομμάτι, να πάμε εδώ, να πάμε στο Detect, να βάλουμε τη γλώσσα Εδώ θα αναγνωρίσει απευθείας ποια γλώσσα είναι και θα κάνει τη μετάφραση. Οπότε έχουμε τη μετάφραση
στα ρώσικα, επειδή ήταν επιλεγμένα τα ρώσικα. Εμείς θα έρθουμε και θα βρούμε τα ελληνικά. Ωραία. Και μπορούμε να το ακούσουμε. Σε λίγες μόνο εβδομάδες, η Γερμανία θα έχει τόσο πολύ εμβόλιο που τα κέντρα εμβολιασμού απειλούνται με υπερφόρτωση, θα γίνει τότε η προηγούμενη ιεράρχηση των ομάδων κινδύνου. Σε λίγες... Βέβαια δεν είναι ακριβής η μετάφραση, πάντα υπάρχουν μικροπροβλήματα, αλλά όσο γίνεται προσπαθούν να το βελτιώσουν αυτό και γι' αυτό η μετάφραση σιγά σιγά αλλάζει και αντί για λέξη προς λέξη γίνεται έκφραση προς έκφραση. Είναι μια εφαρμογή πάρα πολύ χρήσιμη, πιστεύω, και εκτός αυτού σαν εφαρμογή σου δίνει τη δυνατότητα να μεταφράζεις ολόκληρες ιστιοσελίδες απευθείας. Και ας πούμε η εφημερίδα που δεν ξέραμε τίποτα έγινε απευθείας ελληνόφωνη. Βέβαια έτσι δεν μπορούμε να την ακούσουμε. Είναι μια εφαρμογή που online έχει παραπάνω από 100 γλώσσες και offline είναι κάπου στις 60. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Ελπίζω να ήταν μια καλή παρουσίαση.